Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη βίντεο αυτού του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Temu. Τον τελευταίο καιρό δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχετε πέσει πάνω σε μία διαφήμιση όπου να παρουσιάζονται προϊόντα από την Κίνα σε πάρα πολύ χαμηλή τιμή. Μάλιστα, σε περίπτωση που δεν το γνωρίζετε κιόλας, ως προωθητική ενέργεια υπάρχει δώρο από την Temu 50% έκπτωση μόνο στην πρώτη μας παραγγελία για έως και 50 ευρώ. Δηλαδή για αγορές που θα κάνουμε μέχρι τα 100 ευρώ, η εφαρμογή μας κάνει δώρο μέχρι 50 ευρώ. Ακόμη, αν λάβουμε υπόψη μας τις χαμηλές τιμές και σε συνδυασμό με αυτό το πολύ καλό κουπόνι για την πρώτη μας παραγγελία, σίγουρα είναι κάτι που οι περισσότεροι θα δοκιμάζαμε. Βέβαια, για να μην μείνουμε μόνο στις υποθέσεις, εγώ έχω ήδη προχωρήσει σε παραγγελίες με το συγκεκριμένο κουπόνι και έχω μάλιστα λάβει και τα προϊόντα. Συνεπώς, έχω μια ολοκληρωμένη εικόνα για την εφαρμογή, ώστε να σας ενημερώσω κατάλληλα. Φυσικά, ό,τι αφορά το συγκεκριμένο κουπόνι που σας προανέφερα και το πώς θα το εξαργυρώσουμε σωστά, θα μιλήσουμε στη συνέχεια του βίντεο. Γενικότερα, έχουμε ανεβάσει ξανά στο κανάλι βίντεο με οδηγούς αγορών, συνεπώς σήμερα θα μιλήσουμε αναλυτικά για το Temu. Τι είναι, από πότε υπάρχει στην αγορά, πώς μπορούμε να αγοράσουμε προϊόντα, αν είναι αξιόπιστο, ποιοι είναι οι μέθοδοι πληρωμής και αποστολής, αν υπάρχει τελωνείο και πολλά άλλα. Μάλιστα, το βίντεο αυτό θα είναι χωρισμένο και σε ενότητες, έτσι ώστε να μπορείτε να βρείτε το κομμάτι που σας ενδιαφέρει πιο γρήγορα. Το Temu είναι μια νέα πλατφόρμα ηλεκτρονικών αγορών που συνδέεται με ένα από τους κορυφαίους λιανοπολιτές της Κίνας, που συνδέεται άμεσα με έναν από τους κορυφαίους λιανοπολιτές της Κίνας. Η εφαρμογή έγινε μέσα σε πολύ λίγο χρόνο αυτή με τις περισσότερες λήψεις στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ξεπερνώντας μεγάλα ονόματα του χώρου, όπως είναι η Amazon και το Walmart. Τώρα επιδιώκει να επωφεληθεί από τη δημοσιότητά της και να κάνει την εμφάνισή της σε περισσότερες χώρες, αλλά και στη μεγαλύτερη σκηνή των ΗΠΑ. Και για να μην κοροϊδευόμαστε, το promotion που κάνουν με την έκπτωση του 50% είναι κάτι που, όπως προαναφέραμε, δεν περνάει απαρατήρητο σε κανέναν. Για να περάσουμε τώρα και στο πρακτικό μέρος, το Temu είναι διαθέσιμο τόσο σε υπολογιστές όσο και σε κινητές συσκευές. Βέβαια, το κουπόνι το λαμβάνουμε μόνο μέσω της εγγραφής μας από κινητή συσκευή και tablet. Δεν έχει σημασία αν η συσκευή αυτή θα είναι Android ή iOS. Γενικότερα, αν διαθέτετε παραπάνω από ένα κινητό τηλέφωνο ή tablet μέσα στο σπίτι, το κουπόνι που θα σας δείξω στη συνέχεια μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και παραπάνω από μία φορά, με μοναδική προϋπόθεση ότι θα δημιουργήσετε διαφορετικό λογαριασμό σε κάθε μία συσκευή. Για παράδειγμα, εγώ επειδή ήθελα να φέρω αρκετά πράγματα και έτυχε από συγγενείς και φίλους να μπορώ να φτιάξω κάποιους λογαριασμούς και να χρησιμοποιήσω το κουπόνι αυτό, έχω κερδίσει αρκετά χρήματα αγοράζοντας στη μισή τιμή τα προϊόντα που βλέπουμε εδώ στην αρχική. Μάλιστα, πάρα πολύ σημαντικό, που θα τονίσω αρκετές φορές μέσα στο βίντεο, είναι ότι το κουπόνι των 50% ισχύει μόνο για καινούριους χρήστες και μόνο για μία ώρα από την ώρα που φτιάξαμε το λογαριασμό. Τεράστια προσοχή, επειδή θα έχει διαβάσει η εφαρμογή τα στοιχεία της συσκευής σας, ακόμη και αν φτιάξετε καινούριο λογαριασμό, δεν θα σας δεχτεί το κουπόνι. Συνεπώς, όπως μπορούμε να δούμε από την αρχική σελίδα, υπάρχουν πάρα πολλές προσφορές. Βέβαια, μερικά προϊόντα, να είμαι ειλικρινής, έχουν σχεδόν ίδιες τιμές και με άλλα κινεζομάγαζα. Ωστόσο, αν ψάξουμε, σίγουρα θα βρούμε προϊόντα που αξίζουν την προσοχή μας. Ακόμη, σκεφτείτε ότι τη συγκεκριμένη IP κάμερα που έπεσε τώρα το μάτι μου, την είχα βρει σε πολύ χαμηλή τιμή στο AliExpress, κοντά στα 3,5 ευρώ δηλαδή, σε σύγκριση με περίπου 10 ευρώ που κυμαίνεται η τιμή της, χωρίς να περιλαμβάνει τη microSD card, ενώ στο Temu τώρα, όπως βλέπετε, κοστίζει σχεδόν 3 ευρώ και με microSD card μέσα. Οπότε σκεφτείτε ότι και με την έκπτωση του 50% η τιμή αυτής της κάμερας θα μας βγει στο 1,5 ευρώ. Συνεπώς καταλαβαίνετε ότι αξίζει. Τώρα, αν με ρωτάτε για την ποιότητα των προϊόντων, θα είμαι απόλυτα ειλικρινής απέναντί σας. Αναφορικά με τα ρούχα, δεν έχω προχωρήσει σε κάποια αγορά, συνεπώς δεν έχω κάτι συγκεκριμένο να σας αναφέρω. Όσον αφορά όμως τα ηλεκτρονικά είδη, είναι τα ίδια ακριβώς προϊόντα που θα βρείτε και σε άλλα κινεζομάγαζα και μάλιστα το γεγονός πως αποστέλλονται με Courier Center και DPD, η οποία συνεργάζεται με την ACS, αποτελεί πλεονέκτημα, καθώς γλιτώνουμε τελωνείο.
Βέβαια, όσον αφορά τις αποστολές, θα μιλήσουμε στη συνέχεια του βίντεο στην αντίστοιχη ενότητα. Πρακτικά, τη στιγμή που τραβάω αυτό το βίντεο, έχω αφήσει μόνο μία συσκευή που δεν έχω χρησιμοποιήσει το κουπόνι, έτσι ώστε να σας δείξω ακριβώς τη διαδικασία που θα ακολουθήσουμε για να μπορέσουμε να παραγγείλουμε με το συγκεκριμένο κουπόνι. Όπως είπαμε παραπάνω, για να μην υπάρξει πρόβλημα με τη μία ώρα που είναι σε λειτουργία το κουπόνι, θα κάνουμε την εγγραφή μας αφού έχουμε βάλει τα προϊόντα μας στο καλάθι. Από την κάτω μπάρα θα πατήσουμε αυτό εδώ το εικονίδιο, θα πατήσουμε την εγγραφή και είτε θα πληκτρολογήσουμε κάποιο email και κωδικό, είτε θα κάνουμε σύνδεση με κάποιον υπάρχον λογαριασμό στην Google ή από τις διαθέσιμες επιλογές. Έχοντας τώρα συνδεθεί στο καινούριο μας λογαριασμό, μπορείτε να δείτε πως αυτή τη στιγμή, χωρίς να έχω χρησιμοποιήσει το κουπόνι, αυτή εδώ είναι η συνολική αξία που θα πλήρωνα αν δεν χρησιμοποιούσα το κουπόνι. Εφόσον έχω βάλει τα προϊόντα μου στο καλάθι, θα πατήσω από την κάτω μπάρα το προφίλ, θα πάω στην ενότητα που είναι τα κουπόνια και αν τυχόν στο δικό σας κινητό φαίνονται όλα στα ελληνικά, απλά ακολουθήστε τα βήματά μου. Σε αυτό εδώ το πλαίσιο θα γράψω τον κωδικό APK81690 και εφόσον είναι καινούριος ο λογαριασμός και από την ίδια συσκευή δεν έχω χρησιμοποιήσει ξανά άλλο λογαριασμό με κουπόνι, θα μου το δεχτεί κανονικά όπως φαίνεται και στο βίντεο τώρα. Συνεπώς, με το που θα πάω στο καλάθι μου, θα δείτε ότι αυτόματα έχει χρησιμοποιηθεί ήδη το κουπόνι και η συνολική αξία του καλαθιού μου έχει πέσει στα μισά. Για να ολοκληρώσω τώρα την παραγγελία, όπως είπαμε, πρέπει να γίνει σε λιγότερο από μία ώρα από τη στιγμή που προσθέτουμε το κουπόνι. Οπότε πατάμε σε αυτό εδώ το σημείο, συμπληρώνουμε τα στοιχεία της διεύθυνσης παράδοσης και γενικότερα δεν χρειάζεται να επιλέξω τρόπο αποστολής, καθώς ο τρόπος αποστολής γίνεται αυτόματα βάσει της διεύθυνσης παράδοσης. Ωστόσο, πρέπει να επιλέξω τον τρόπο πληρωμής, όπως γίνεται γενικότερα στις παραγγελίες. Γενικά υπάρχουν πολλοί μέθοδοι πληρωμής, όπως είναι η απλή χρεωστική κάρτα, η πιστωτική, η προπληρωμένη, η PayPal, Apple Pay, Google Pay και κάποια άλλα διατραπεζικά συστήματα. Να είμαι ειλικρινής, έχοντας κάνει και μία έρευνα σχετικά με το κομμάτι της επιστροφής χρημάτων, αν τυχόν παρουσιαστεί κάποιο ποιοτικό πρόβλημα στην παραγγελία, είδα πως η Τέμου είναι συνεπής και προχωράει κανονικά σε επιστροφή χρημάτων. Ωστόσο, εγώ πάντα όταν μου δίνεται η δυνατότητα να πληρώσω με PayPal, θα προτιμήσω την PayPal, γιατί ό,τι και να συμβεί έχω το μεσάζοντα, δηλαδή την PayPal, που μπορεί να μπει στη μέση και έχοντας τα κατάλληλα αποδεικτικά στοιχεία, αν χρειαστεί, μπορεί να γίνει αμφισβήτηση κάποιας συναλλαγής. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι οι άλλοι μέθοδοι πληρωμής δεν είναι ασφαλείς. Αυτό το λέω για να μην παρεξηγηθώ φυσικά. Εφόσον τώρα έχουμε προχωρήσει και στη μέθοδο πληρωμής, η παραγγελία έχει τοποθετηθεί και ήδη έχει ληφθεί από τη Τέμου. Πηγαίνοντας ξανά τώρα στην αρχική σελίδα και σε κάποιο τυχαίο προϊόν, βλέπουμε ότι οι μέθοδοι αποστολής, τουλάχιστον για την Ελλάδα, είναι 2 με 3. Είναι η Courier Center, η Speedy και η DPD, η οποία μάλιστα συνεργάζεται με την ACS Courier, που αυτό με πολύ απλά λόγια σημαίνει ότι η αποστολή μας θα έρθει άμεσα και χωρίς τελωνείο. Γενικά δεν χρειάζεται να σας μπερδέψω με το κομμάτι του τελωνείου, ούτε να σας εξηγήσω γιατί δεν υπάρχει το τελωνείο. Ωστόσο, να γνωρίζετε σε γενικά πλαίσια ότι επειδή υπάρχει η τριγωνική αποστολή που συνηθίζεται στις ευρωπαϊκές χώρες όταν μιλάμε για αποστολή από τρίτη χώρα, αλλά και για ευρωπαϊκές αποθήκες, γενικότερα για τον λόγο αυτό γλιτώνουμε το τελωνείο. Ακόμη για να τοποθετήσουμε παραγγελία στο Τέμου, θα πρέπει οπωσδήποτε η συνολική αξία της εκάστοτε παραγγελίας να ξεπερνά τα 10 ευρώ. Εφόσον ξεπερνάμε αυτά τα χρήματα, τα έξοδα αποστολής είναι εντελώς δωρεάν. Για μένα προσωπικά το συγκεκριμένο κατάστημα, το οποίο προσφέρει ναι μεν προϊόντα που μπορώ να βρω και σε άλλα κινεζομάγαζα, αλλά αντί να μου τα μεταφέρει το ταχυδρομείο, τα φέρνει με courier στο σπίτι μου, με εξυπηρετεί πολύ καλύτερα, γιατί μάλιστα τον τελευταίο καιρό έχω συχνά προβλήματα με τα λιτά. Ακόμη, οι πληροφορίες που λαμβάνουμε από τη συγκεκριμένη εικόνα είναι ότι οι παραγγελίες έρχονται σχετικά γρήγορα, δηλαδή κάποια παραγγελία που θα γίνει στις 17 του Σεπτεμβρίου, όπως έγινε η σημερινή, θα έρθει σε ένα διάστημα μεταξύ 27 Σεπτεμβρίου με 6 Οκτωβρίου. Και μάλιστα η πλατφόρμα δεσμεύεται πως αν δεν παραλάβουμε μέχρι τις 6 Οκτωβρίου θα μας πιστωθούν στο λογαριασμό μας συν 5 ευρώ. Μέχρι στιγμής από τους λογαριασμούς που είχα φτιάξει όλα ήρθανε μέσα σε αυτό το διάστημα και για την ακρίβεια ακριβώς στις 15 ημέρες όπως βλέπετε στη συγκεκριμένη παραγγελία που έχω ήδη παραλάβει. Βέβαια αυτό εξαρτάται και από την περιοχή που βρίσκεστε.
Ωστόσο, μέχρι στιγμής, με όσους έχω συζητήσει, που έχουν προχωρήσει δηλαδή σε παραγγελίες, κανένας δεν αντιμετώπισε πρόβλημα στο χρόνο παράδοσης. Θα είμαι ειλικρινής απέναντί σας. Ο μόνος λόγος που δοκίμασα την πλατφόρμα στην αρχή ήταν το κουπόνι με τα 50% έκπτωσης που δίνει η πλατφόρμα. Βέβαια, με άφησε απόλυτα ευχαριστημένη, σε σημείο που προϊόντα που θα βρίσκω σε χαμηλότερη τιμή θα τα ψωνίζω σίγουρα από το Temu. Μη γελιόμαστε, είναι μια πολύ καλή προσφορά η οποία ρίχνει αρκετά το κόστος, ειδικά αν προχωράμε σε αγορές από Κίνα, που το τελευταίο διάστημα μάλιστα είναι και της μόδας, αλλά και όταν έχουμε παραπάνω από μία συσκευή είτε στο οικογενειακό μας περιβάλλον είτε στο φιλικό μας περιβάλλον, γιατί όπως σας ανέφερα, το συγκεκριμένο κουπόνι μπορεί να χρησιμοποιηθεί παραπάνω από μία φορά σε διαφορετικές συσκευές βέβαια. Οπότε, προσθέστε ότι τα 50% σε μία παραγγελία αυξάνονται σε κάθε καινούριο λογαριασμό που χρησιμοποιεί αυτό το κουπόνι. Η ποιότητα στα προϊόντα που έχω λάβει μέχρι στιγμής είναι η ποιότητα που λαμβάνουμε και από άλλα κινεζομάγαζα, όπως είναι το AliExpress, το Banggood και άλλα. Για το μοναδικό λόγο ότι οι πολιτές είναι οι ίδιοι. Συνεπώς και τα προϊόντα είναι ακριβώς τα ίδια. Απλά η πλατφόρμα προχωρά σε χαμηλότερες τιμές για αρκετά προϊόντα. Μάλιστα, οι προσφορές που κάνουν καθημερινά σε διάφορα προϊόντα το καθιστούν ανταγωνιστικό σε σχέση με τα άλλα κινεζομάγαζα. Οπότε, μετά από το πρώτο κουπόνι που θα χρησιμοποιήσετε, αν τυχόν θέλετε να αγοράζετε συχνά από την πλατφόρμα Temu, καλό θα είναι να ελέγχετε καθημερινά τις προσφορές που θα βγαίνουν πάνω στην αρχική οθόνη, καθώς επιλέγονται βάσει των προτιμήσεών σας. Δηλαδή, αν αναζητείτε συχνά μια συγκεκριμένη κατηγορία προϊόντων, τότε εννοείται πως στις προσφορές θα εμφανίζονται αρκετά προϊόντα με χαμηλή τιμή που ανταποκρίνονται στην κατηγορία που αναζητείτε. Για παράδειγμα, όπως εγώ τώρα τον τελευταίο καιρό έψαχνα για IP κάμερες και πολλά άλλα υλικά για χάραξη μέσω laser, μου τα εμφανίζει συνέχεια σε χαμηλή τιμή αρκετές φορές μέσα στην εβδομάδα. Τέλος, πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο, για όσους έχουν φτάσει μέχρι αυτό εδώ το σημείο, θέλω να τους επισημάνω πως εγώ προσωπικά, σαν κλασικός Ελληνάρας, προσπάθησα με αρκετούς τρόπους να παρακάμψω μέσα σε εισαγωγικά πάντα αυτόν τον περιορισμό που έχουμε. Δηλαδή, και σε Android συσκευές και σε iOS συσκευές δοκίμασα σχεδόν τα πάντα. Δοκίμασα να αλλάξω απλά το email, να σβήσω την εφαρμογή, να την εγκαταστήσω ξανά, να σβήσω τη μνήμη, να αλλάξω τις ρυθμίσεις του κινητού για το λογαριασμό του εκάστοτε store, να κάνω factory reset. Γενικά δοκίμασα ό,τι μπορούσα να σκεφτώ. Συνεπώς, αν τυχόν κάποιος έχει βρει τρόπο να χρησιμοποιήσει παραπάνω από μία φορά αυτό το κουπόνι στο ίδιο κινητό, θα χαρώ πάρα πολύ να μου αφήσετε κάποιο σχόλιο κάτω από αυτό εδώ το βίντεο και εγώ με χαρά μου να το πινεζάρω για να φαίνεται σε όλους ή ακόμη και αν δεν θέλετε δημόσια να μου το στείλετε σε ένα προσωπικό μήνυμα. Ακόμη για οποιαδήποτε απορία σας μπορείτε να μου αφήσετε κάποιο σχόλιο κάτω από αυτό εδώ το βίντεο και με χαρά μου θα απαντήσω σε οποιαδήποτε ερώτηση αφορά τη συγκεκριμένη πλατφόρμα.